Γεια σας, είμαι η Έλενα. Βρισκόμαστε στο μορφογραφικό χωριό της Παγιάς Σελέτρας, ένα χωριό φάντασμα, αφού εγκαταλείφθηκε από τους κατοίκους του πριν από 40 χρόνια. Περπατώντας στα στενά λιθόστρωτα δρομάκια, νιώθεις ότι βρίσκεσαι σε μια άλλη εποχή. Κλείνοντας τα μάτια, φαντάζομαι τις γυναίκες να πηγαίνουν στη βρύση για νερό, να ζυμώνουν, να κεντούν και να κάνουν τις καθημερινές τους δουλειές. Είναι χτισμένο σε απότομη πλαγιά με την υπέροχη παραδοσιακή λαϊκή αρχιτεκτονική από πέτρα της περιοχής. Από τη βρύση έτρεχε το νερό στο αυλάκι και έπεφτε από ψηλά στον αλευρόμυλο και πιο κάτω οι γυναίκες έπλαιναν τα ρούχα τους. Εδώ είναι το αυλάκι που έτρεχε το νερό και πιο κάτω είναι ο αλευρόμυλος που έπεφτε από ψηλά το νερό. Στο χωριό υπάρχουν δύο πηγές που αναβλύζουν αδιάκοπα νερό και πότιζαν τις καλλιέργειες, ακόμα και σήμερα τις ποτίζουν. Εγκαταλείφθηκε το 1980 λόγω των σεισμών και των μεγάλων κατολισθήσεων που προηγήθηκαν και γιατί δεν υπήρχε προοπτικής ανάπτυξης και επέκτασης του χωριού. Σας καλωσορίζω στον καφενέ της Σελέτρας, της Παλιάς Σελέτρας. Λέτε να ψήσουμε καφέ. Εδώ ήταν ο καφενές της Παλιάς Σελέτρας. Λογικά, εδώ ήταν τα τραπεζάκια και εδώ έφτιαχναν τον καφέ. Θα διαλέξουμε έναν τυχερόν από εσάς που θα κερδίσει αυτόν το υπέροχο τάμπλετ. Τι πρέπει να κάνετε για να το κερδίσετε? Πρέπει να εγγραφτείτε στο κανάλι μας και να πατήσετε το καμπανάκι κάτω από το βίντεο για να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις και να κάνετε like στο βίντεο. Όλες οι σχετικές πληροφορίες βρίσκονται κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Εδώ είναι το τζάκι. Βλέπουμε ένα χώρο από πάνω που μάλλον, δεν ξέρω, πρέπει να έβαζαν το φαγητό τους και από τη ζέστη του τζακιού να έκανα ψητό στο φούρνο. Εδώ πρέπει να είναι η φούρνα, η πάγκη τους. Το χωριό εγκαταστάθηκε στην περιοχή της Παγιάς Σελέτρας κατά την εποχή της τουρκοκρατίας. Όπως μας είπαν οι κάτοικοι παλιότερα, βρισκόταν σε πιο κεντρικό σημείο, αλλά αποφάσισαν να μετακινηθούν σε αυτήν τη δύσβατη περιοχή για να γλιτώσουν από τις επιδρομές των Τούρκων. Τα σπίτια που υπήρχαν εδώ ήταν το χαρακτηριστικό νανόι, το δίχωρο, το μακρινάρι και δώματα από βολίτσια. Είναι χτισμένα το ένα πολύ κοντά στο άλλο, λόγω του περιορισμένου χώρου, και οι αυλές ήταν πολύ μικρές. Στην Παγιά Σελέτρα μέχρι και το 1980, όπου και εγκαταλείφθηκε, δεν είχαν τα σπίτια ούτε νερό ούτε ρεύμα. Και λόγω της δύσβατης περιοχής, ήταν δύσκολο το κράτος να τους το παρέχει. Το νερό το έπαιρναν από την κεντρική βρύση του χωριού και για φως χρησιμοποιούσαν λάμπες πετρελαίου. Για μαγείρεμα χρησιμοποιούσαν φυσικά ξυλόσοπες και ξυλόφουρνους. Μετά από αίτημα του κοινοτάρχη στον τότε πρόεδρο της Δημοκρατίας, Αρχιεπίσκοπο Μακάριο, η κυβέρνηση αποφάσισε τη μετακίνηση του χωριού και χρηματοδότησε κατά 70% το χτίσιμο των σπιτιών. Η απόφαση αυτή δίχασε την κοινότητα ως προς τη νέα τοποθεσία που θα μεταφερόταν το χωριό και δεν έγινε άμεσα μετακίνησή του. Έτσι έμεινε το θέμα για πολλά χρόνια στάσιμο. Τελικά οι κάτοικοι εγκαταστάθηκαν στη νέα κοινότητα στην κορυφή του λόφου, κοντά στον κύριο δρόμο σε καινούργια σπίτια. Βρισκόμαστε μέσα στην εκκλησία του χωριού, την Παναγία τη Χρυσελεούσα. Στην εκκλησία υπήρχε η εικόνα του Χριστού του 1528 και της Παναγίας της Θελετροφυλάχτριας. Εκτός από την κεντρική εκκλησία υπήρχαν και δύο εξοκλήσια στο χωριό, αυτόν του Αγίου Ηλία και αυτόν της Αγίας Αναστασίας. Στην κορυφή της πλαγιάς, κοντά στην εκκλησία, προσγειώθηκε το ελικόπτερο το 1963 που μετέφερε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, Αρχιεπίσκοπο Μακάριο, για να δει τα προβλήματα της κοινότητας και να μπορέσει να βοηθήσει στην εξέβρεση λύσης. Δίπλα στην εκκλησία βρισκόταν το σπίτι του δασκάλου και το σχολείο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Ελπίζω να σας άρεσε και να το απολαύσετε. Γραφτείτε στο κανάλι μας πατώντας το κουμπί εγγραφής κάτω από το βίντεο και το καμπανάκι για να απολαύσετε μαζί μας τα επόμενα μας ταξίδια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας!